Εδώ είμαστε. Radio.gr, το ειδησιογραφικό ραδιόφωνο στο διαδίκτυο. Εδώ που βλέπεις ραδιόφωνο. Πολύ καλημέρα να πούμε σε όλες τις κυρίες ακροάτρες τηλεθεάτρες. Πολύ καλημέρα να πούμε σε όλους τους κυρίους ακροατές τηλεθεατές. Σε όλους όσοι είστε εδώ από νωρίς και βλέπετε ραδιόφωνο μπροστά από μια οθόνη υπολογιστή με την κούπα του καφέ απαραίτητος. Έτσι, χρειάζεται αυτό το πρωινό το ρόφημα και έχετε μπει σε μια διαδικασία και επικοινωνίας μέσω του info.papakiradio.gr και μέσω του inbox μας στο facebook radio.gr. Μας βρίσκετε, μας αναζητάτε, μας βρίσκετε. Κάντε τα like σας, ακολουθείτε το σταθμό σε όλες του τις δράσεις και τις ενέργειες. Να υπενθυμίσω ότι τρέχει και ένας διαγωνισμός τα τελευταία λεπτά. Διαγωνισμός κλήρωση και για κυρίες και για κυρίους. Νομίζω περισσότερο οι κυρίες έχετε τέτοιες διαθέσεις, αλλά και για κυρίους δεν έχει, δηλαδή δεν έχει διαφορά αναλόγως με τα γούστα του καθενός. Γιόγκα στο Πεντελικό, στον καταπράσινο κήπο του ξενοδοχείου Πεντελικό, σε αυτό το ξενοδοχείο το πόσιμο των βορείων προαστίων. Like και share την ανάρτηση που βρίσκεται στο Facebook. Μπαίνετε στην κλήρωση για να ζήσετε μια απίστευτη εμπειρία γιόγκα με τον Παναγιώτη Χαντζάκη, στιγμές χαλάρωσης και αναζωογόνησης. Like και share, 3 νικητές με την παρέα τους, με το τέρι τους. 6 συνολικά ακροατές του radio.gr. Να πάτε οποιαδήποτε Τρίτη, οποιαδήποτε Πέμπτη θέλετε από τις 6 το απόγευμα μέχρι τις 7:30 να το ζήσετε και αυτό, γιατί όχι. Η εμπειρία στη ζωή είναι πολύ ωραίο πράγμα. Θα μας το επιβεβαιώσει, φαντάζομαι, και η κυρία Πόπη Καπνουτζή, ψυχολόγος, είναι στη συντροφιά μας. Ήρθε σήμερα εδώ, μας τιμάει με την παρουσία της. Καλό πρωινό, καλώς ήρθατε στο Radio. Καλώς σας βρήκα και ευχαριστώ. Ωραίο δεν είναι να δοκιμάζουμε πράγματα? Καμιά φορά το αποφεύγουμε, γι' αυτό το λέω. Ναι, οι καινούριες εμπειρίες μας κάνουν πιο ανοιχτούς τα πράγματα. Και μας κάνουν πιο ανοιχτούς ή πιο μαζεμένους, γιατί το τελευταίο διάστημα, την τελευταία τριετία στην Ελλάδα, έχουμε πολλές καινούριες εμπειρίες, τις οποίες ενδεχομένως να μην θέλαμε. Για έλατε λίγο πιο κοντά για να σας βλέπω και καλύτερα στην κάμερα. Λοιπόν, ναι, υπάρχουν εμπειρίες οι οποίες μας ανοίγουν σε ορισμένα πράγματα και με βίαιο τρόπο. Αυτές πώς τις αντιμετωπίζουμε? Τώρα, αυτά δεν τα λέμε ακριβώς εμπειρίες, λέμε πράγματα που προκύπτουν, που είναι μέσα στο περιβάλλον μας, που έρχονται ξαφνικά και πρέπει να τα αντιμετωπίσουμε. Αυτά και το πώς θα τα αντιμετωπίσουμε έχουν να κάνουν με το πόσο ανοιχτοί είμαστε στα καινούργια πράγματα. Δηλαδή, πόσο πολύπλοκοι να καταλάβουμε καινούργια ερεθίσματα, να τα συνδέσουμε και να προχωρήσουμε. Να ρωτήσω κάτι, το οποίο υπάρχει ως απορία και σε μεγάλο κομμάτι του κόσμου. Μπορούμε να αλλάξουμε και σε αυτές τις μεγάλες ηλικίες? Έχουμε ξεπεράσει τα 5-10 πρώτα μας χρόνια, είμαστε λίγο μεγαλύτεροι. Μπορούμε, είμαστε ας πούμε ένα ζυμάρι που ξαναπλάθεται, και το λέω αυτό γιατί σήμερα η ελληνική κοινωνία βιώνει ένα πρωτόγνωρο σοκ. Έρχεται αντιμέτωπη με καταστάσεις που δεν είχε ούτε καν φανταστεί, ούτε καν υποθέσει, και άρα μπαίνει σε μια διαδικασία, αναπόφευκτο είναι αυτό, να ξαναγνωρίσεις τον εαυτό σου. Δεν ξέρω αν είναι αυτή η φράση, πάντως σίγουρα να ξαναγνωρίσεις τα όρια σου. Κοιτάξτε, νομίζω μου λέτε δύο πράγματα μαζί. Το ένα είναι τι γίνεται και αν μπορούμε να αλλάξουμε σαν κοινωνικό σύστημα, σαν δομή, σαν... Όχι, ως προσωπικότητες εννοώ. Προσωπικότητες μπορούμε να αλλάξουμε αρκεί να το θέλουμε. Αλλά αυτό δεν είναι πολύ απλό. Γιατί το θέλω δεν είναι μόνο μια συνειδητή ιστορία. Όπως είπατε και εσείς, έχουν περάσει πολλά χρόνια από τότε που έχουμε οργανωθεί και είμαστε έτσι όπως είμαστε. Η ιδέα ότι σκοντάφτουμε ή ότι υπάρχουν αναχώματα είναι και η ιδέα που μπορεί να μας βάλει σε μια λογική επερώτησης. Και να σκεφτούμε ότι ίσως κάποια πράγματα να πρέπει να τα δούμε ή να τα καταλάβουμε αλλιώς. Το λέω αυτό γιατί πριν από κάποια χρόνια θα λέγαμε εγώ δεν θα έκανα ποτέ αυτό, δεν θα έκανα ποτέ το άλλο, ακόμα και αν βρισκόμουν σε μια δύσκολη θέση. Και ξαφνικά έρχεσαι στη στιγμή της δύσκολης θέσης και αρχίσεις να το ξανασκέφτεσαι. Αυτά που έλεγες εγώ ποτέ δεν, αρχίσεις και λες βρε μπας και πρέπει, και τελικά διερωτώ με, αλλάζουμε εμείς γιατί το ξανασκεφτόμαστε το πράγμα ερχόμενοι αντιμέτωποι σε συγκεκριμένες συνθήκες, ή απλώς δεν γνωρίζαμε πολύ καλά τον εαυτό μας και τώρα στα ζόρικα ανακαλύπτουμε τον πραγματικό μας εαυτό? Το συνδέεται πάντα με μια εξωτερική πραγματικότητα. Έτσι δεν είναι? Πως μόνοι μας, ας πούμε, σε ένα περιβάλλον στεγανό δεν ζούμε, υπάρχει εξωτερική πραγματικότητα. Ναι, αλλά πολλές φορές στεναχωριόμαστε ή αγχωνόμαστε χωρίς να βλέπουμε μια άμεση σύνδεση με την εξωτερική πραγματικότητα. Δεν ξέρω, δεν σας έχει τύχει ποτέ να σηκωθείτε μια μέρα και να πείτε τι άγχος έχω σήμερα? Ναι.
Αυτό δεν συνδέεται άμεσα με το τι συμβαίνει έξω. Σε αυτό που με ρωτήσατε το πολύ συγκεκριμένο, έχω να σας πω το εξής. Δεν το βλέπω. Ναι, θα απαντήσουμε. Δηλαδή, όταν υπάρχει ένα εμπόδιο μπροστά μας, θα απαντήσουμε. Δεν νομίζω ότι αλλάζουμε εκεί πολύ σαν άνθρωποι. Αυτά που ξέραμε, αυτά θα κάνουμε. Λοιπόν, έχετε μια εμπειρία χρόνων εσείς στο πεδίο σας και στην επαφή σας με τους ανθρώπους και την ανθρώπινη ψυχή και ψυχολογία. Θέλω να μου πείτε αν αυτό το οποίο νιώθουμε εμείς σήμερα, ότι δεν χαμογελάει ο Έλληνας, ότι είναι πολύ περισσότερο πεσμένος, ότι έχει χάσει λίγα από τα κουράγια του, από τις δυνάμεις του, το συναντάτε κι εσείς στους δικούς σας πελάτες. Αν δηλαδή οι λόγοι για τους οποίους έρχονται πια να σας επισκεφτούν και να σας συμβουλευθούν είναι και τέτοιας φύσεως, κακής διάθεσης, η οποία είναι και λίγο ακαθόριστη, ας πούμε, προέρχεται από συμπλέγματα τα οποία μπορεί κανείς να φέρει από τα παιδικά του χρόνια, αλλά είναι καινούργια βιώματα τα οποία μας σοκάρουν και μας τραντάσουν. Αυτό ήθελα να σας πω. Δεν ξέρω, το συνδέεται συνέχεια με κάτι εξωτερικό. Δεν λέω ότι δεν υπάρχει. Ναι. Και δεν λέω ότι είναι σημαντικό. Αλλά το πώς νιώθουμε και το πώς το αντιμετωπίζουμε δεν έχει να κάνει μόνο με την εξωτερική πραγματικότητα. Έχει να κάνει και με μια εσωτερική, αν θέλετε, οργάνωση και πραγματικότητα. Οι άνθρωποι που έρχονται στα γραφεία των ψυχαναλυτών ή των ψυχολόγων δεν είναι ακριβώς εκείνοι που τους στέει το ένα, τους στέει το άλλο, τους στέει το άλλο. Είναι κάποιοι που έχουν μια δυνατότητα να σκεφτούν για τον εαυτό τους. Δηλαδή, να σας το πω με άλλο τρόπο, γιατί μου συμβαίνει εμένα αυτό ξανά. Τώρα, σε σχέση με την εξωτερική καταστροφή και καταστροφολογία που υπάρχει, θέλω να σας πω το εξής, ότι πάρα πολλές φορές στην ανθρωπότητα, το ξέρετε ίσως καλύτερα από μένα, υπήρξαν μεγάλες καταστροφές. Μεγάλες κρίσεις, και οικονομικές και φυσικές καταστροφές. Είπα, ας πούμε, στη Σμύρνη, όταν ήρθε όλος ο πληθυσμός αυτός, αλλάξανε περιβάλλον, αλλάξανε ζωή, Κάποιοι επιβίωσαν, κάποιοι τα κατάφεραν καλύτερα, κάποιοι κατέρευσαν, κάποιοι δεν έφτασαν σε αυτό. Αυτό έχει να κάνει λοιπόν με τον τρόπο που ο καθένας αντιδρά απέναντι σε κοινά εξωτερικά προβλήματα. Απέναντι στο πώς αντιμετωπίζει τον εαυτό του σε σχέση με οτιδήποτε άλλο γύρω του. Ναι. Δηλαδή κάποιος θα αποφασίσει ότι εδώ είμαι και κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ. Κάτι τέτοιο μου λέγατε και εσείς πριν και όλοι μας, στις νέες συνθήκες. Και οι νέες συνθήκες είναι η ζωή μας, η πραγματικότητά μας, και κάποιοι άλλοι καταραίουν με μία έννοια, θα τολμούσα να πω λίγο πιο παιδική, πάνω στην άποψη ότι γιατί να μου τύχει εμένα αυτό. Σαν να περιμέναμε ότι πάντα θα ήταν λυμμένα όλα. Η ιδέα είναι ότι ό,τι είναι ζωντανό είναι μέσα στην αλλαγή. Είναι εξελίξιμο. Μόνο που όπως ένα φυτό δεν ξέρουμε πού θα πάει. Βάζεις ένα φυτό, ούτε αυτό ξέρεις πώς θα μεγαλώσει, αν θα μεγαλώσει. Έχεις στο νου σου το καλύτερο. Δεν βγαίνει πάντα έτσι. Για να μην παρεξηγηθούμε, και φοβάμαι πάντοτε αυτό να μην γίνεται όταν κανένας δεν σε κάποια συνεδρία, αλλά ακούει, παρακολουθεί μια διαδικτυακή εκπομπή. Άρα εκεί καμιά φορά δεν έχει τη δυνατότητα άμεσης παρέμβασης ή τη διάθεση να μιλήσει, να εξωτερικεύσει τα συναισθήματά του. Μπορεί να γίνουν και αυτές τις παρεξηγήσεις. Δεν λέμε ποτέ, ας πούμε, ότι όταν έρχεται το πρώτο σοκ υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι είναι ακέραιοι, δεν κλονίζονται καθόλου, και άλλοι οι οποίοι καταραίουν γιατί δεν τα έχουν καλά με τον εαυτό τους. Όλοι προφανώς τραντάζονται, όλοι προφανώς έρχονται αντιμέτωποι με το πρόβλημα και καλούνται κάποια στιγμή να το διαχειριστούν. Το τι θα γίνει από εκεί και πέρα, λέμε, έχει να κάνει με τη σχέση που έχεις με τον εαυτό σου και το πόσο δομημένος είσαι ως άνθρωπος, έτσι. Ακριβώς, ναι. Yeah. Και πώς να σας πω, υπάρχει σήμερα στην Ελλάδα, ζούμε μια πραγματικότητα σκληρή, ζούμε μια πραγματικότητα μεταβαλλόμενη, ζούμε μια πραγματικότητα την οποία δεν μπορούμε να αντιφανταστούμε ακόμα προβλέψιμη και στα διάφορα επίπεδα. Όμως το πώς αντιδράσει ο καθένας μας έχει να κάνει με το πώς είναι μέσα. Ο τρόπος που αντιδρά καθένας όμως έχει να κάνει με την ηλικία. Υπάρχουν δηλαδή ηλικιακές ομάδες οι οποίες πράγματι είναι περισσότερο ευάλωτες. Έχει να κάνει με το φύλο, δηλαδή οι γυναίκες
είναι το ισχυρό φύλο ως προς την ψυχολογία σε σχέση με τους άνδρες ή το αντίστροφο? Είναι και εκεί ασθενές φύλο, έτσι, για να χρησιμοποιήσουμε αυτή την παλιωμοδίτικη φράση. Έχει να κάνει, δεν ξέρω τι, με τις προσλαμβάνουσες που είχε την ευκαιρία να έχει το προηγούμενο διάστημα ένα πρόσωπο σε σχέση με ένα άλλο. Έχει να κάνει με τέτοιους, με πράγματα που δεν αλλάζουν, όπως το φύλο ενός ανθρώπου, έτσι, η ηλικία του, αλλά και με εξωγενείς παράγοντες που μου τους απορρίψατε λίγο στην αρχή. Αλλά πώς να το κάνουμε? Είμαστε και τα πράγματα που έχουμε ζήσει. Αυτό δεν είναι εξωγενής παράγοντες. Αυτά που έχουμε ζήσει, τα έχουμε ζήσει εμείς. Το υποκείμενο είμαστε εμείς. Και το πόσο διαθέσιμη είναι σε εμάς η εμπειρία μας είναι μια άλλη ιστορία. Μπορεί να έχουμε ζήσει πολλά πράγματα, ας πούμε κάποιος να έχει πάει πολλά ταξίδια, αλλά μιλώντας μαζί του να καταλάβετε ότι σαν να μην έχει βγει από τον μπαλκόνι του σπιτιού του. Και είναι και άνθρωποι που μπορεί να έχουν πάει ένα ταξίδι και να καταλάβετε ότι αυτοί οι άνθρωποι μπορεί και κάπως να μετακινούνται μέσα τους. Δεν ξέρω σε αυτό που με ρωτάτε αν έχει σχέση με την ηλικία, αν έχει σχέση με το φύλο. Με το φύλο θα έλεγα όχι ιδιαίτερα. Αν και θα συμφωνήσω μαζί σας, οι γυναίκες και λόγω της βιολογικής τους, αν θέλετε, κατάστασης ότι μπορούν να γεννάνε. Είναι πιο σκληρές. Όχι πιο σκληρές, πιο εύκολα στο να ελιχθούν. Πιο ανθεκτικές δηλαδή, βρίσκουν τον τρόπο να επιβιώσουν. Πιο πολύπλοκες, να μπορούν να εξελιχθούν. Δεν νομίζω ότι βρίσκουν διεξόδους, λέτε. Ναι, με τέτοιο τρόπο. Τώρα, κοιτάξτε να δείτε, τα πράγματα είναι λίγο πιο δύσκολα στις μεγαλύτερες ηλικίες, φαντάζομαι. Δηλαδή, όταν ο άλλος δεν έχει τη δυνατότητα να ξαναβγεί, να ξανακάνει πράγματα. Αλλά και αυτό πάλι με πολύ μεγάλη επιφύλαξη, γιατί είναι σχετικά. Ναι, όταν νιώθεις, λέτε, ας πούμε, ότι τώρα πώς θα ξαναφτιάχνω όλα από την αρχή. Αλλά υπάρχουν και άνθρωποι μεγάλης ηλικίας, πράγματι, οι οποίοι είναι γεμάτοι από ζωή και λένε εδώ είμαστε, ξαναστεκόμαστε στα πόδια μας. Τι να σας πω, προέρχομαι από ένα χώρο που το να είσαι 80 χρονών, 85 και να δουλεύεις είναι σχεδόν αυτονόητο. Δηλαδή, δεν είναι αυτονόητο ότι κάποιος παίρνει μια σύνταξη, ας πούμε, και κάθεται σπίτι του. Προς Θεού, δεν λέω ότι δεν δικαιούται σύνταξη, δεν δικαιούται όλα αυτά που πρέπει να έχει από ένα κοινωνικό κράτος. Αλλά λέω ότι η δυνατότητά μας να δημιουργούμε και να εξελισσόμαστε δεν σταματάει. Μάλιστα. Ποτέ. Μάλιστα. Έχουμε προβλήματα τα οποία καλούμεθα όλοι να τα αντιμετωπίσουμε, άλλοτε ως θεατές, και αν έχουμε και λίγο, ας πούμε, αν είμαστε και λίγο συναισθηματικοί, μας αγγίζει. Αν έχουμε γίνει πάρα πολύ σκληρή πέτρα, πια τσιμέντο, λέμε ακόμα μία. Αναφέρομαι στις αυτοκτονίες, οι οποίες έχουν πολλαπλασιαστεί τα τελευταία χρόνια. Τα επίσημα στοιχεία το μαρτυρούν αυτό, και μάλιστα τα επίσημα στοιχεία, το γνωρίζουμε όλοι πολύ καλά, και εσείς και εμείς, ότι είναι αριθμητικά πολύ πιο συρρυκνωμένα από την πραγματικότητα, δεδομένου ότι υπάρχουν ακόμα κοινωνίες οι οποίες κρύβουν το πρόβλημα κάτω από το χαλί. Υπάρχουν ακόμα κοινωνίες που δεν αποκαλύπτουν το άδοξο τέλος ενός προσώπου το οποίο ζούσε μέσα σε αυτήν, για να μην στιγματιστούν οικογένειες, πρόσωπα, καταστάσεις. Και άρα το μέγεθος είναι πολύ μεγαλύτερο από αυτό το οποίο μαθαίνουμε τελικά. Η κρίση λύγει σε πολλούς, και θέλω να μου πείτε αν αυτό είναι κάτι το οποίο, επειδή χειριζόσασταν ψυχές και νωρίτερα, μπορούσατε να το προβλέψετε. Το λέω αυτό γιατί οι οικονομολόγοι διαχειριζόντουσαν την οικονομία, δεν πρόγνωσαν την κρίση. Οι πολιτικοί διαχειριζόντουσαν τον τρόπο με τον οποίο θα έπρεπε να χειριστούν τα κοινά. Δεν τα κατάφεραν πολύ καλά. Παιδεία δεν έχουμε, για να καταρρεύσει κάτι πρέπει να υπάρχει πρώτα. Υγεία δεν έχουμε, για να καταρρεύσει κάτι πρέπει να υπάρχει πρώτα σε άριστη δομή. Οι ψυχολόγοι είχαν καταλάβει πόσο ευάλωτοι είμαστε. Μα προσπαθώ να σας πω τόση ώρα ότι δεν είμαστε. Αλλά δεν ξέρω για ποιο λόγο δεν το ακούτε αυτό πολύ. Ξέρετε, οι δημοσιογράφοι έχουμε αυτό το ελάττωμα. Δεν ακούμε πάρα πολύ. Νομίζουμε ότι ακούμε. Αυτό μας χρεώνουν. Ίσως να μην το λέω καλά. Η ιδέα αλλά βλέπουμε πολύ, και ξέρετε, το νιώθω αυτό γιατί το βλέπω και στα μηνύματα τα οποία λαμβάνουμε και στο chat και στο ραδιόφωνο και εδώ στο web, αλλά και στο κοινωνικό μας περιβάλλον. Δηλαδή βλέπουμε πρόσωπα, αυτό που σας είπα νωρίτερα, λιγότερο χαμογελαστά. Και εμείς είμαστε λιγότερο χαμογελαστοί. Μπορεί να είμαστε ενθεκτικοί, αλλά είμαστε λιγότερο χαμογελαστοί. Ναι, αλλά αυτό τι πειράζει? Δεν πειράζει. Δεν να είμαστε πάντα χαμογελαστοί. Καταρχήν δεν είναι απολύτως έτσι. Δηλαδή, αν κάνει κανείς μια βόλτα στο κέντρο, και μου είχε κάνει και εμένα εντύπωση, θα δει κάποιους ανθρώπους που είναι ιδιαίτερα χαμογελαστούς και πολύ εξυπηρετικούς και όλα αυτά.
Το να περάσουμε και μια φάση κρίσης, που σας λέω ότι στη ζωή ενός ανθρώπου αποκλείεται να μην ζήσει κρίσεις. Το ότι είναι και κρίσεις συνολικές μπορεί να είναι και βοηθητικό σχεδόν. Ότι δηλαδή και ο άλλος έχει το ίδιο πρόβλημα. Ότι και ο άλλος έχει, σε κάτι είναι δύσκολα και μπορεί να μοιραστεί. Δηλαδή υπάρχει ένα έμπαθη από μόνο του. Ναι. Τώρα αυτό που είπατε με τις αυτοκτονίες. Δεν νιώθεις δακτυλοδεικτούμενος, δηλαδή, ότι είσαι απομονωμένος σε ένα πρόβλημα μεγάλο. Δεν έχεις διάθεση να απομονωθείς, γιατί μπορείς να το επικοινωνήσεις εύκολα με τον άλλον. Μάλλον. Υπάρχουν όμως ένα σωρό πράγματα και συστήματα. Δηλαδή μπορεί κάποιος που είναι ένας αυστηρός άνθρωπος να μην δέχεται εύκολα ότι μπορεί να έχει αποτύχει. Προς στιγμήν ή περιστασιακά. Και αυτός να είναι πιο απομονωμένος. Δεν υπάρχει κάποιος που να αυτοκτονεί επειδή κάτι του τύχε. Ποτέ. Δηλαδή να στραφεί κάποιος εναντίον εαυτού με αυτόν τον τρόπο, νομίζω είναι αρκετά ακραίο. Νομίζω θα συμφωνούσαν πάρα πολύ μαζί μου ότι κάτι προϋπάρχει. Κάτι προϋπάρχει που δεν έχει, αν θέλετε, ποτέ και σε κάποιο βαθμό φτάσει σε μια αρκετά καλή οργάνωση. Και οποιοδήποτε χτύπημα απ' έξω, εξωτερικό, μπορεί να το αποδιοργανώσει τελείως. Υπάρχει κάποιο σημάδι σε αυτούς τους ανθρώπους, οι οποίοι λέτε εσείς ότι δεν είναι πολύ καλά, αν το μπορώ να το λέω εγώ άσχημα, δομημένοι, ας πούμε. Υπάρχει κάτι το οποίο μέσα τους ανταριάζει για πολύ μεγάλο διάστημα και κάποια στιγμή έρχεται το μεγάλο σοκ και παίρνουν αυτή την άσχημη απόφαση να προβαίνουν στο απονοημένο διάβημα. Υπάρχει κάποιο κοινό σημάδι το οποίο εμείς ή απ' έξω μπορούμε να διαγνώσουμε, να αντιληφθούμε, να καταλάβουμε πριν έρθει το κακό? Ξέρετε, δεν είναι δεν είναι μίας μορφής, αν θέλετε, μια καταθλιπτική τέτοια συμπεριφορά που μπορεί να στείλει στην αυτοκτονία. Είναι πολλές. Νομίζω το κύριο και χαρακτηριστικό είναι συναισθήματα ματαιότητας, όχι απελπισίας. Δηλαδή ότι τι νόημα έχει αυτό. Και βέβαια εκείνο που είναι καταλυτικό είναι και τα συναισθήματα ενοχής. Το οποίο είναι μια πολύ μεγάλη ιστορία. Δηλαδή ζούμε, ας πούμε, ζούμε σε μια, αν θέλετε, κοινωνία, να το πω, σε ένα σύστημα που καταραίει. Αυτό θα μας πάρει καιρό για να το σκεφτούμε και με θετικούς τρόπους. Τι συμβαίνει εκεί? Θεωρούμε ότι όλοι βάλαμε λίγο το χεράκι μας σε αυτό. Αυτά, ωστόσο, τα συναισθήματα της ματαιότητας που είπατε, εξωτερικεύονται συνήθως από τους ανθρώπους. Εξωτερικεύονται, ακούτε τα πάντα από τους φίλους σας. Μπορεί να λέγονται σε μία χαζομάρα ή σε κάτι τέτοιο, αλλά πού μας πάει αυτό? Μήπως να σώσουμε τους συνανθρώπους μας? Λέτε, κοιτάξτε, δείτε, όταν στο Μαρούσι το έχετε ακούσει, ότι αυτοκτόνησε ο άλλος, βγήκε και αυτοκτόνησε στη γωνία του σπιτιού του, μπροστά στα παιδιά του. Πώς θα το κρίνατε εσείς αυτό? Δηλαδή είναι ένας τρομακτικός θυμός που δεν μπορεί αλλιώς να διαχειριστεί και παίρνει μαζί και το υποκείμενο. Δηλαδή δεν είναι κάποιος που υποφέρει και θέλει να γλιτώσει από αυτόν τον πόνο, που υπάρχει και αυτό. Δεν αυτοκτονεί κάποιος γιατί έχει στο νου του θα πεθάνει. Θέλει να γλιτώσει από ένα βαθύτατο πόνο. Μιλάμε για καταθλιπτικούς ανθρώπους. Αυτά, ας πούμε, όμως, και ελπίζω να μην με παρεξηγήσει κανένας, ότι αυτοκτονεί μπροστά στα παιδιά του, που μπορεί να είναι ανήλικα, αυτό είναι μια άλλου τύπου ιστορία. Ναι. Είναι μια επιθετικότητα που δεν έχει όριο. Ναι. Αλλά η οποία, εγώ επιμένω, δεν μπορεί να εντοπιστεί και να προβλεφθεί ενώ από τον περίγυρο, γιατί αυτή η επιθετικότητα, έτσι, με έναν τρόπο μεταφέρεται και στα παιδιά, στο συγκεκριμένο παράδειγμα. Πιο πολύ μπορεί να το φανταστείτε, να αυτοκτονεί ο πατέρας σας μπροστά σας. Άρα είναι πολύ σημαντικό αυτό το οποίο προσπαθώ να προσεγγίσω τόση ώρα. Αν εμείς έχουμε χρέος να προγνώσουμε, όχι εσείς ως ειδικοί, ως περιβάλλον οικογενειακό και να το προγνώσουμε. Δεν μπορούμε να φρενάρουμε, λέτε? Δεν ξέρω τι μπορούμε να κάνουμε ακριβώς, πάνω στην άποψη ότι αν συμβαίνει κάτι τέτοιο και ο ίδιος δεν θέλει καθόλου να το αλλάξει. Υπάρχουν άνθρωποι που έχουν πάρα πολλά θέματα, πάρα πολλά προβλήματα, που ξέρουν ότι έχουν, αλλά λίγο αν μιλήσεις πιο εν το βάθη, θα καταλάβει κανείς ότι
δεν έχουν πολύ διάθεση για μεγάλες αλλαγές. Στην ίδια λογική με αυτά τα οποία επίμονα, ίσως εσείς μπορεί να θεωρείτε και ανόητα, ρωτώ εδώ και 20 λεπτά. Συγγνώμη αν σας έδωσα τέτοια αίσθηση. Όχι, κοιτάξτε τώρα να δείτε τι γίνεται. Πολλές φορές αναρωτιέμαι αν αυτό το διάστημα, το τελευταίο διάστημα, έχει αυξηθεί η πελατεία ή αν έχει, να το πω αντιθέτως, επικίνδυνα μειωθεί λόγω και της οικονομικής κρίσης. Δηλαδή, ο άλλος μπορεί να θέλει να έρθει σε εσάς, αλλά να μην μπορεί. Ή αν είναι τόσο μεγάλη ανάγκη κανείς να συμβουλευτεί τους ειδικούς, που λέει, κοίτα, στις προτεραιότητες μου δεν είναι ΔΕΗ, ΟΤΕ, κοινόχρηστα, ψυχολόγος, είναι ψυχολόγος ΔΕΗ, ΟΤΕ, κοινόχρηστα. Αν δηλαδή μπαίνουμε και σε μια τέτοια διαφορετική ιεράρχηση από αυτή που θα θεωρούσε κανείς ότι μπαίνει. Δεν ξέρω να σας πω πολύ γι' αυτό. Η δουλειά δεν είναι... Η δουλειά στο γραφείο μου εννοείται. Δεν είναι ότι έχει μειωθεί ή έχει αυξηθεί. Είναι πάνω κάτω στους ίδιους ρυθμούς. Τώρα το οικονομικό είναι ένα άλλο πράγμα. Όταν έχεις αναλάβει έναν άνθρωπο και χάνει τη δουλειά του, προφανώς συνεχίζεις να τον αναλαμβάνεις και περιμένεις τα πράγματα να φτιάξουν. Πιστεύεις αυτόν και εμπράκτος. Δεν μπορεί να γίνει αλλιώς στο δικό μας χώρο. Τώρα δεν ξέρω ακριβώς τι άλλο να σας πω πάνω σε αυτό. Είναι μέσα σε όλα τα άλλα που έχω πει. Δηλαδή, ότι μπορεί να καταρρεύσει κάποιος ή περιμένει να φτιάξει μια εξωτερική πραγματικότητα, παραμελώντας, αν θέλετε, ένα κομμάτι πιο εσωτερικό, το οποίο θα τον βοηθήσει να χειριστεί μια καινούργια κατάσταση. Δεν ξέρω να σας πω ακριβώς. Τι είναι αυτό το οποίο αντιμετωπίζετε περισσότερο σήμερα? Και όταν λέω σήμερα πια δεν το περιορίζω στα 3 τελευταία χρόνια, αλλά αυτό το οποίο εντοπίζετε περισσότερο στην ελληνική κοινωνία, αυτό το οποίο λέτε εσείς, πάλι αυτό είναι ένα θέμα της γενιάς μας, ας πούμε. Είναι ένα θέμα το οποίο προέρχεται από την ελληνική οικογένεια, από τον τρόπο με τον οποίο είναι δομημένη και με τον τρόπο με τον οποίο επηρεάζει τα μέλη της. Δεν θα έλεγα ότι υπάρχει κάτι τέτοιο ιδιαίτερο. Δεν μας διακρίνει. Οι άνθρωποι αυτό που κατά κύριο λόγο μετά από τις πρώτες 2 συνεντεύξεις ασχολούνται είναι οι σχέσεις. Δηλαδή οι σχέσεις μας είναι εκείνες που μπορούν να μας κάνουν ευτυχείς ή δυστυχείς. Οι ερωτικές σχέσεις, λέμε. Οι σχέσεις μας γενικότερα. Οι σχέσεις ξεκινούν πράγματι από την οικογένεια, πηγαίνουν στους φίλους για να φτάσουν στα ζευγάρια. Ναι. Αλλά ο τρόπος που συσχετιζόμαστε είναι συγκεκριμένος και πολλές φορές μπορεί να μας φέρνει ικανοποίηση. Πολλές φορές όμως μπορεί να μας φέρνει σε αδιέξοδα πολύ σημαντικά. Και πιστέψτε με, αυτά τα αδιέξοδα είναι μη προσπελάσιμα. Γι' αυτό ρώτησα αν υπάρχουν κάποια κοινά χαρακτηριστικά τα οποία προέρχονται από τον τρόπο που είναι δομημένη η ελληνική οικογένεια. Άλλωστε, πολλές φορές και. Ο ανθρώπινος ψυχισμός, θα έλεγα. Η ελληνική οικογένεια είναι μια ιδιαίτερη οικογένεια, αν θέλετε. Φαντάζομαι κάθε οικογένεια στον κόσμο, έτσι. Οι οικογένειες του Νότου, να το πω έτσι, είναι λιγάκι πιο κλειστές ή, αν θέλετε, πιο βοηθητικές και με αυτή την έννοια και πιο ευνοχιστικές. Αλλά από την άλλη μεριά είναι οικογένειες. Αλλά δεν είναι εκεί το θέμα. Μπορεί οι πρώτες μας σχέσεις, αν το πάτε εκεί, να είναι με τις οικογενειακές. Το ζήτημα είναι ότι το πρόβλημα πια φαίνεται στις άλλες σχέσεις που κάνουμε. Συμφωνώ απολύτως μαζί σας, το οποίο είναι άκρως ψυχαναλυτικό το σχόλιο που κάνατε, ότι οι πρώτες σχέσεις είναι εκείνες που καθορίζουν. Όπως σχετιστήκαμε κάποτε με τη μαμά μας ή τον μπαμπά μας, έτσι σχετιζόμαστε συνεχόμενα. Μόνο που πια δεν το καταλαβαίνουμε. Δηλαδή, έχουμε μία μνήμη, αλλά όχι ανάμνηση. Να ρωτήσω κάτι. Ο κόσμος ο οποίος έρχεται σε εσάς αντιμετωπίζοντας ένα σοβαρό πρόβλημα, δεν μιλάει για αυτόν ο οποίος μπορεί να έρθει, ξέρω, για κάποιο διάστημα να βρείτε τις ισορροπίες ξανά και αυτοί οι οποίοι έχουν μια χρόνια παρουσία στο χώρο σας, προσπαθώντας πράγματι με δυσκολία να τα βρουν με τον εαυτό τους. Συνήθως αντιλαμβάνονται τι τους συμβαίνει, δηλαδή σας καθοδηγούν αυτοί για αυτό το οποίο τους απασχολεί, ή δυσκολεύεστε κι εσείς, το ψάχνετε? Θέλω να πω, είναι μια διαδικασία η οποία χρονοβόρα μπορεί να είναι για να έρθει κανείς να βρει τις ισορροπίες του, αλλά είναι και πολύ θολή. Η ανθρώπινη ψυχή, θέλω να πω, μας μπερδεύει πάρα πολύ. Καταφέρουμε και τα περιπλέκουμε πολύ τα πράγματα ορισμένες φορές. Ναι, αλλά αυτή είναι και η δουλειά της. Να μας μπερδεύει. Ναι. Δηλαδή, ο ανθρώπινος ψυχισμός είναι φτιαγμένο πάνω σε άμυνες. Οι άμυνες κάποτε ήταν πραγματικές. Χρειαζότανε.
κάποιος που παίρνει ικανοποίηση, ας πούμε, από κάτι που θα μπορούσε να πει κανείς ότι είναι μαζοχιστικό, κάποτε χρειαζόταν ένα παιδί για να επιβιώσει σε μια οικογένεια που μπορεί να το κακοποιούσαν ψυχολογικά, χρειάζεται να φτιάξει 5 άμυνες. Το ζήτημα είναι ότι οι άμυνες αυτές παραμένουν, αλλά δεν χρειάζεται πια. Αυτό μπλοκάρει. Κάποιοι άνθρωποι, σας λέω, έχουν τη δυνατότητα να έχουν μια επερώτηση και κάνουν τον κόπο αυτό, δηλαδή πώς να σας πω, μπαίνουν σε αυτή τη διαδικασία. Το τρομακτικό είναι ότι καταλαβαίνει ότι κανείς μπορεί να αλλάξει. Λοιπόν, η ώρα είναι 12 παρατέταρτο. Προτείνω, επειδή εδώ βλέπεις ραδιόφωνο, να δούμε ένα τραγούδι και να το ακούσουμε ασφαλώς. Να βάλουμε λίγες νότες στην συνέντευξη, λίγους ήχους, λίγους στίχους, λίγη μελωδία και λίγες εικόνες. Να επιστρέψουμε με τα δικά σας ερωτήματα info@radio.gr. Να σας συναντήσουμε στο Facebook, στο inbox μας, στο Facebook radio.gr, αλλά και στο chat μας. Όσοι μας ακούτε ενδεχομένως και από άλλες πλατφόρμες, μπείτε στο www.radio.gr, αναζητήστε στην κεντρική μπάρα εκεί που λέει και αρχική σελίδα, παραγωγή, εκπομπές, την ένδειξη chat, κλικάρετε, μπαίνετε, πληκτρολογείτε τις σκέψεις σας, τα ερωτήματά σας, τις ιδέες σας. Το καλό με αυτό το chat ποιο είναι? Ότι δεν χρειάζεται να μπείτε στη διαδικασία να εγκρίνουμε την παρουσία σας. Δηλαδή δεν χρειάζεται να κάνει αυτό που λέμε κανείς login, να βάλετε ένα κωδικό για να μπείτε, γράφετε τις σκέψεις, την ερώτησή σας και το σύστημα σας υποδέχεται από μόνο του, βαφτίζοντάς σας κιόλας. Αποκτά ρόλο νονού, σας δίνει ένα περίεργο όνομα. Εγώ θα πρότεινα να το αντικαταστήσετε, να βάλετε το δικό σας όνομα, αν θέλετε, έχετε διάθεση τέτοιου είδους επικοινωνίας, ή ένα nickname, γιατί ξέρετε, καμιά φορά οι απρόσωπες σχέσεις του διαδικτύου ευνοούν την ειλικρίνεια. Και όμως, ας πούμε, μπαίνει ο άλλος με το όνομά του, είναι πιο διστακτικός, πιο συγκρατημένος. Βάζει ένα ψευδόνυμο, είναι η Δήμητρα και σου λέει ότι είναι ο Γιώργος, είναι η Δήμητρα από την Αθήνα, σου λέει ο Γιώργος από τη Φλόρινα. Αισθάνεται ότι σε έχει αποπροσανατολίσει και πράγματι έτσι είναι. Δεν αναζητά κανείς τα προσωπικά δεδομένα του συνομιλητή του και εκφράζεται πιο εύκολα. Υπάρχει ανηλικρίνεια της παραδοχής των πραγματικών σου στοιχείων, αλλά η μεγαλύτερη ειλικρίνεια στο τι σκέφτεσαι. Πάμε να ακούσουμε ένα τραγουδάκι και επιστρέφουμε σε λίγο για πιο hard rock συζήτηση. Θέλω να σας ρωτήσω, κύριε Καπνοτζή, λίγο για αυτό που λέμε καμιά φορά τώρα, βλέποντας ειδήσεις και τα θέματα τα οποία μονοπολούν την επικαιρότητα. Καλά, αυτός ο τύπος πάει καλά. Βλέπεις τον Υπουργό, σου λέει κάτι το οποίο λες, δεν είναι δυνατόν να το πιστεύει, και λες, μα πάει καλά. Παίρνει μια απόφαση που είναι πρωτοφανούς αγριότητας και την υπερασπίζεται, βάζοντας ακόμα και τις φωνές. Και λες, μα πάει καλά, ακόμα και αν θέλει να με πείσει, δεν καταλαβαίνει ότι αυτό έρχεται σε μεγάλη σύγκρουση με αυτό που λέμε υγιής αντίδραση. Πώς πιστεύει ότι εγώ θα μασίσω, θα τσιμπήσω? Λοιπόν, θέλω να μου πείτε αν και αυτά τα οποία βλέπουμε στους υπουργούς σε ανώτατο επίπεδο, δηλαδή στην ηγεσία του τόπου, μπορεί να χρήζουν καμιά φορά λέω τώρα, μην παρεξηγηθούμε, και ιδιαίτερης φροντίδας και παρακολούθησης.
Don't ever tell me who you are. Don't ever tell me who you are. Λοιπόν, εδώ είμαστε, επιστρέψαμε. Radio.gr, το ειδησιογραφικό ραδιόφωνο στο διαδίκτυο. Εδώ είμαστε όπου βλέπεις ραδιόφωνο. Στη συντροφιά μου, κυρία Πόπη Καπνουτζή. Μέχρι και τις 12 θα είμαστε κοντά σας. Έχουμε περίπου 60 λέω. Όχι, δεν έχουμε 60 λεπτά. 9 λεπτά έχουμε ακόμα μέχρι να φτάσουμε στις 12. Καλημέρα στα Ματία, την Black, τα Μπρίκια Κολόα. Μπήκε ο Μπρίκια στη συζήτηση. Καλημέρα στην Κρανίτα, στον Μπίλι, στο Γεράσιμο από τις Βρυξέλλες, στην Πίτσα και στη Σιδερόστρα. Είμαστε εδώ και μου έλεγε η Black νωρίτερα, φαίνεται. Πριν το διατυπώσω σε εσάς το ερώτημα, το είχε κάνει η Τάνια, η ακροάτριά μας. Τελικά θα μας πει, λέει, η κυρία Πόπη, είναι για δέσιμο ή όχι η πολιτική μας? Και μετά ήρθε το δικό μου το ερώτημα. Δεν ξέρω τώρα αν η σωστή προσέγγιση είναι αν είναι για δέσιμο ή όχι. Αλλά πραγματικά καμιά φορά κοιτώντας την τηλεόραση, λες ότι αυτός ο άνθρωπος δεν στέκει καλά. Και δεν το λες με κακή προαίρεση, επειδή ας πούμε μπορεί να σου κόψει το μισθό, τη σύνταξη, τις ελπίδες, τα όνειρα. Αλλά το λες γιατί βλέπεις έναν άνθρωπο ο οποίος σχεδόν επίμονα υπερασπίζεται αυτή την στάση. Καμιά φορά σου βάζει και τις φωνές επειδή δεν το αποδέχεσαι με περισσή χαρά και ενθουσιασμό. Αισθάνεσαι ότι μπορεί να έχει ακόμα και τη διάθεση να σου κάνει παρατήρηση ένας πολιτικός επειδή σου επιβάλλει μέτρα και εσύ δεν χειροκροτείς. Και λες, εδώ πέρα κάτι φταίει. Ή εγώ είμαι λάθος, το διαχωρίζεις από την πολιτική, έτσι, το λέω αυτό. Λες, ή εγώ είμαι λάθος, ή αυτός δεν πάει καλά. Δεν γίνεται, κάτι από τα δύο συμβαίνει πάντως. Το περίσσιο θράσος είναι ένα θέμα ειδικής διαχείρισης. Κοιτάξτε, βάζετε τώρα ένα θέμα δύσκολο. Την άποψή μου να σας πω. Ποιος αφήνει τη δουλειά του για να πάρει εξουσία? Δηλαδή πώς είναι αυτός ο άνθρωπος σαν ψυχολογία? Που είναι μόνο και μόνο ξέρουμε ότι οι πιο πολλοί πολιτικοί δεν έχουν δουλέψει ποτέ ή δεν δουλεύουν όσο είναι πολιτικοί. Mm-hmm. Ενώ υποτίθεται ότι έχουν ένα αντικείμενο, υποτίθεται ότι θα έπρεπε να έχουν συνδεθεί με αυτό, το αγαπάνε. Είναι μία σχέση με την εξουσία και μόνο. Εντάξει, έχουμε δει τα πάντα όλα. Τι να σας πω όμως? Οι πολιτικοί δεν εκφράζουν ένα μέρος της δικής μας επιθυμίας. Αν θέλετε ένα κομμάτι δικό μας. Δεν σας λέω ότι ψηφίζουμε είναι αυτό με που λέμε βάση καθρέφτισμας αυτό. Δεν σας λέω ότι ψηφίζουμε μόνο με βάση την επιθυμία μας. Ψηφίζουμε και με βάση ενός ιδεώδους. Δηλαδή ότι θα θέλαμε να είναι κάπως έτσι αυτός που ψηφίζουμε. Κάτι έχουμε στο μυαλό μας. Και μπορεί να εξαπατούμαστε. Αλλά το ζήτημα είναι ότι δεν είναι ένα καθρέφτισμα με κάποια έννοια. Mm-hmm. Και η επίμονη επιλογή μας σε συγκεκριμένα πρόσωπα, έτσι, δηλαδή όταν επιλέγεις κάποιο... οικογένειες, κάποιος ξένος φίλος μου είχε πει οικογένεια Καραμαλίκων, οικογένεια Παπανδρέου, και σαν να επαναλαμβάνεται, ας πούμε, τα τελευταία 50 χρόνια μια τέτοια ιστορία. Άντε και Μητσοτάκη, ας πούμε, ξέρω εγώ. Ναι. Αλλά... Αυτό τι είναι μια ανάγκη, λέτε, που προκύπτει και από το. Πραγματικά είναι να δεθούμε δηλαδή με κάποια πράγματα. Είναι πολύ στην Ελλάδα. Δουλεύει πάρα πολύ, όπως είπατε, η οικογένεια. Και με κάποιους όρους άλλοτε προστατευτικούς, κατά τη γνώμη μου, καταστροφικούς. Φαίνεται κάτι αυτό ακόμα δεν έχουμε. Είναι προς διερεύνηση, δεν έχετε άδικο σε αυτό. Δηλαδή είναι το δέσιμό μας και έχουμε μια αδυναμία να ξεκολλήσουμε από την πεπατημένη, από πράγματα τα οποία έχουμε ξαναδοκιμάσει ακόμα και αν μας έχουν απογοητεύσει. Αυτό είναι ανθρώπινο χαρακτηριστικό. Δηλαδή να πάω εκεί που ξέρω, στα γνώριμα, μπορεί να με οδηγεί στην καταστροφή, λέμε, μια σχέση, αλλά άσε τώρα, εκεί ξέρω. Να μην προσεγγίσω το άγνωστο. Αυτό είναι ένα χαρακτηριστικό το οποίο... Του ανθρώπινου ψυχισμού, πανανθρώπινο αυτό είναι. Τελείως. Δηλαδή η ιδέα του ότι δεν είμαστε ανοιχτοί σε καινούργια πράγματα και καινούργιες εμπειρίες. Είμαστε κατά κύριο λόγο μέσα στις επαναλήψεις. Ένα από τα στοιχεία είναι αυτό ακριβώς που είπατε. Το οικείο μας είναι γνώριμο και μας κάνει να νιώθουμε ασφάλεια. Κανείς δεν μπορεί να λειτουργήσει χωρίς ασφάλεια ακριβώς. Έτσι έχουν προκύψει και τα πολιτικά τζάκια. Ποτέ δεν το είχα σκεφτεί αυτό. Με μπλέκετε λίγο, μην με πάτε στην πολιτική. Είναι εξωτερικό, δεν ξέρω πώς. Δεν πειράζει. Το βγάλα εγώ το αυθαίρετο συμπέρασμα. Δεν σας το χρεώνω. Λοιπόν, υπάρχει, τώρα το λέει και η Τάνια, υπάρχει περίπτωση
ως λαός, και θα επιμείνω στο συνολικό, να έχουμε αυτό που λέμε κουσούρια τα οποία να έχουν μείνει από την ιστορία. Νωρίτερα αναφερθήκατε στη μικρασιατική καταστροφή. Πάμε πιο πίσω, πάμε στην τουρκοκρατία. Υπάρχει περίπτωση να ορισμένα τέτοια κοινά βιώματα. Είτε βιώματα, πια δεν είναι βιώματα, είναι κομμάτι της εκπαίδευσης. Όχι μόνο την Ελλάδα. Στην Ελλάδα έχουμε συγκεκριμένες ιστορικά δεδομένα, συνθήκες. Σε άλλες χώρες, άλλα πράγματα. Να διαμορφώνουν όχι μόνο τις νοοτροπίες, αλλά και την ψυχή των λαών. Αυτό ισχύει. Ας πούμε για τη Γερμανία τώρα λέμε άλλα πράγματα. Βλέπουμε τη σκληρή πολιτική που έχει η Γερμανία απέναντι στους υπόλοιπους λαούς της Ευρώπης και αυτή τη διάθεση που έχει, ας πούμε, να προστατεύσει τα δικά της περισσότερο και επιβάλλοντας τη λιτότητα. Και λέμε ότι δεν είναι τυχαίο, το παρελθόν της Γερμανίας. Συνεχίζουν στον ίδιο δρόμο. Δεν ξέρω καθόλου. Τι να σας πω, είμαι μέρος αυτής της κοινωνίας, οπότε σαν μέρος ενός συστήματος είναι δύσκολο κανείς να απαντήσει σε κάτι τέτοιο. Προφανώς η ιστορία μας. Αυτό είναι το εξωτερικό περιβάλλον που μου είπατε εσείς, ότι περισσότερο τα θέματα είναι της δικής μας. Κοιτάξτε, αυτή τη στιγμή υποτίθεται ότι η Ελλάδα είναι η κοιτίδα του πολιτισμού με 400 ψηφοφόρους της Χρυσής Αυγής. Στη Γερμανία το ναζιστικό κόμμα πάτωσε. Έχουν καγκελάριο γυναίκα, έχουν ομοφυλόφιλο αντικαγκελάριο, παντρεμένο δηλαδή, δεν λέω κάτι, Ασιάτη αντικαγκελάριο επίσης. Ο Υπουργός Οικονομικών είναι άνθρωπος με ειδικές ανάγκες, μαύρο βουλευτή, και το ναζιστικό κόμμα 0. Mm-hmm. Δηλαδή, ενώ έχουν μια άλλη ιστορία, έχουν αυτή τη δομή τώρα την πολιτική. Ανεξάρτητα τι κάνουν ή δεν κάνουν στο άλλο, αλλά έχουν αυτό, σαν να είναι πιο ανοιχτοί στις αντιθέσεις. Εμείς έχουμε τη Χρυσή Αυγή, πάει να γίνει τρίτο κόμμα. Μάλιστα. Λοιπόν, αυτό δεν μας λέει κάτι, ας πούμε, ότι... Και είναι, αν το θέλετε, επί της ψυχολογίας, ενώ θεωρώ ότι έχουμε εξαιρετικές δυνατότητες, σαν να είμαστε λιγάκι μερικές φορές των άκρων, δηλαδή σαν να χάνουμε το όριο. Ναι, το χάνουμε το όριο, λέτε. Στιγμιαία όμως. Νομίζω δεν θα έφτανε ποτέ μια ελληνική κοινωνία στο ολοκαύτωμα, ας πούμε, ή να έχει τέτοιες συμπεριφορές απέναντι σε άλλους λαούς. Μάλιστα. Αυτό ίσως έχει να κάνει και με κάτι πολιτισμικό που μας ακολουθεί. Λοιπόν, μάλιστα, να στείλω την καλημέρα μου στον Λευτέρη, τον Perspective που στείλανε και σε εσάς την καλημέρα του. Καλημέρα στη Χριστίνα, στον Κωνσταντίνο και στα Δίδυμα. Καλημέρα στην Νικολέτα από τη Θήβα, στην Μαρία, την Χατζή Εμμανουήλ και σε όλους όσοι ήσασταν εδώ σήμερα για ακόμα ένα πρωινό Παρασκευής. Κλείνοντας, να σας ρωτήσω, ας πούμε, τι είναι αυτό το οποίο ένας ψυχολόγος κάνει, δεν το λέω για πλάκα τώρα, μπορεί να σας φανεί αστείο, αλλά για να νιώθει σίγουρος ότι ο ίδιος είναι τόσο καλά με τον εαυτό του ώστε να διαχειριστεί άλλες ψυχές, ανθρώπινες ψυχές. Εγώ προέρχομαι από ένα χώρο αναλυτικό. Έχω κάνει έχω κάνει αρκετά χρόνια ανάλυση και συνεχίζω να κάνω. Δηλαδή, ο μόνος τρόπος για να ακούσεις και να βοηθήσεις είναι να έχει συμβεί σε σένα. Mm-hmm. Πέρα από τα πτυχία και όλα αυτά, αλλά η ιδέα είναι ότι κάποιος έχει ακούσει με ένα τέτοιο τρόπο που να μπορείς και εσύ να ακούσεις τον άλλον. Mm-hmm. Και τι να σας πω, καλά με ποια έννοια, δηλαδή ότι προσπαθούμε να βοηθήσουμε. Τώρα, αν τα καταφέρνουμε ή όχι, είναι μια άλλη ιστορία. Όλοι μας προσπαθούμε να κάνουμε καλά τη δουλειά μας, νομίζω. Υπάρχουν στιγμές και στο δικό σας το χώρο με αυτοκριτικής που κάθετε και λέτε... Μία και δύο. Ναι. Αυτό όταν, ας πούμε, έχετε έρθει σε επαφή με έναν ασθενής λέγονται και οι δικοί σας επισκέπτες. Αναλυόμενοι, ωραία. Ακόμα και αν έχετε έρθει σε επαφή με έναν αναλυόμενο και έχετε δει, ότι έχει βελτίωση, μπορεί εσείς να έχετε στιγμές αυτοκριτικής, αυτομαστιγώματος ή μόνο, ας πούμε, Κοιτάξτε, υπάρχει ολόκληρη σχολή και είναι και αρκετά κλασική που υποτίθεται ότι ο αναλυτής είναι εκεί χωρίς προσδοκία και χωρίς επιθυμία. Δηλαδή, ότι η δουλειά εμένα είναι να τον βοηθήσω να καταλάβει τι του συμβαίνει, ποια είναι η ψυχική του διαδρομή. Η δουλειά μου δεν είναι να τον δω, δεν ξέρω, παντρεμένο ή με παιδιά ή με δουλειά ή να φύγει, να κάνει... Δεν είναι η δουλειά μου να έχω επιθυμία σε αυτόν, εκεί το έχω χάσει το παιχνίδι. Αλλά η αλήθεια είναι ότι αυτή η θέση νουтрάλη, αυτή η θέση της ουδετερότητας είναι αρκετά απαιτητική. Και πολλές φορές σκέφτεσαι ότι, κοίταξε, λίγο ακόμα θα μπορούσε. Ναι, πολλές φορές ίσως να κάνεις κάποιες παρενέσεις που βλέπεις εκ των υστέρων
ότι είναι αφελής στην καλύτερη περίπτωση. Μάλιστα, λοιπόν, κάναμε μια θεωρητική συζήτηση, πήγαμε και από εδώ και από εκεί, μέσα σε 3/4. Ξέρω ότι για το δικό σας τον κλάδο αυτό είναι και λίγο δύσκολο και λίγο, ας πούμε, πιο εύπεπτο, ίσως και λιγότερο ωφέλιμο από ό,τι μπορεί να εκτιμάτε. Πιστέψτε με, για εμάς που είμαστε στην απέξω είναι πολύ χρήσιμο να κάνουμε πιο γενικές συζητήσεις. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για αυτή σας την παρουσία εδώ στο radio.gr. Ήταν πολύ ωραία κουβέντα που κάναμε. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήταν η κυρία Πόπη Καπνουζή, ψυχολόγος. Σας βρίσκουμε νομίζω και στο διαδίκτυο, είδα και ένα site kapnouzi.gr για όσους θέλετε να έρθετε σε μεγαλύτερη επικοινωνία μαζί της.